Γεια παιδιά, τώρα που μπορώ να κάνω βιντεάκια επιτέλους, ωραία, αυτό. Θα παίζω random παιχνίδια, επειδή δεν ξέρω τι παιχνίδι να παίξω. Ωραία, φίλε. Οκ. Skip. Είναι ένα καινούριο παιχνίδι, νομίζω. Και είναι ωραίο. Ακόμα δεν έχω φορτώσει. Ρε μπρο, δείτε λίγο το ping μου. Το ping ρε μπρο. Αυτό λέει 6.566 μπρο. Οκ. Τα λεφτά δεν τελειώνουν. Το έχω ξαναπαίξει. Έκανα αυτά τα δύο τα αμάξια του Vortex Scout και το Probe. Αυτό δεν είναι το Tornado Wrangler. Δεν ξέρω γιατί το... Αλλά μπρο... Αλλά ναι, είναι καλό και... Θα βάλει και άλλα interceptors. Το Tornado Attack Advance, δηλαδή... Ναι, δηλαδή είναι... Δεν έχει φτιαχτεί ακόμα. Ωραία, το TV2. Έχει home. Τι είναι αυτή η καλά δεν κουνιέμαι, δεν μπορώ να κουνιέμαι. Ωραία λοιπόν, κάτι. Ωραία, να κάνω deploy. Όσοι δεν ξέρετε πώς να κάνετε deploy, αυτό που δείχνει κάτι. Άιντερ που θα κάνει. Είναι αυτά τα βελάκια. Να. Τραβιούνται αυτά. Γιατί κουνιέται. Αυτά τα πράγματα, αυτά τραβιούνται. Οκ. Ακούγεται ένας ήχος. Αλλά δεν κάνει κάτι. Χαμόρεμα. Και ξαναδοκιμάσω κι άλλη φορά. Right. Ωραία. Τώρα θα λειτουργήσει κανονικότατα. Πιστεύω να λειτουργήσει. Λοιπόν, αυτό δηλαδή το κολλάει. Airbags, μπρο, γιατί κολλείται. Να είναι γρήγορο το deployment. Απλά οι ρόδες πήγαιναν. Και τα spikes. Και από πίσω. Αυτό γιατί το έχει ενώ δεν κάνει τίποτα. Και αυτό... Τίποτα γι' αυτό. Τώρα φτάσουμε στο καλπί μου, πες στο τάμπλετ. Άσε, αυτό κάνει. Άιντε ρε μπρο. Ρε μπρο. Τι κάνει. Bro, what the f... Ωραία, πήγα στο δωμάτιο του πατέρα μου επειδή
επειδή δεν... Wait, πάω τουαλέτα, πάω λίγο τουαλέτα. Οκ. Ωραία, λοιπόν, αυτή τη φορά πιστεύω να μην μου ξαναπάθει κάτι το ίντερνετ μου. Το έχω κάνει ολόκληρο, ναι, το έχω κάνει ολόκληρο. Οπότε το Nate Attack, μόνο αυτά τα interceptions. Το Nate Attack πώς θα κάνει deploy? Αυτό. Δηλαδή αυτό. Ωραία, τώρα θα παίξω Tyrants in India. Wait! Αυτό δεν το είχα δει ποτέ μου. Τι το έχει. Και αυτή τη σκάλα έχω. Big ladder. Δεν μπορώ... Όπα! Α, έχει βάλει και shop. Α, έκανε update. Δεν το ξέρω αυτό. Sure. Δηλαδή έκανε update. Εδώ τι έχει. Καλά εδώ είναι τι... Ωραία, φίλε, αυτά τα μηχανάκια ρε μπρο. Ωραία, κάτσε να ρίξω τη μηχανή. Όσοι δεν ξέρετε, είναι ένα τρέντ που κάνουν στην Ινδία που πετάνε καρέκλες όπου να είναι. Μπρο, εγώ νόμιζα πως το πάταγες, τώρα έτσι το κάνεις. Λοιπόν, τάιερ, τι βάζω, χώρα, περιμένετε λίγο. Ωραία, λοιπόν, πετάχτηκε, μπρο, γιατί κουπανάει η αδερφή μου ρε μπρο. Όπα, αυτή εκτοξεύτηκε η ρόδα. Παιδιά, φοβάμαι για την αδερφή μου. Μπρο, με κοιτάζει κάθε φορά, μπρο, τρομάζω. Μπρο. Δεν ξέρω ότι κάπου πει. Μπρο, τι κάνει. Μπρο, δηλαδή. Πόμποκλατ. Ωραία, συγγνώμη για τους ήχους που ακούγονται. Δεν μπορώ. Ωραία. Απλά πετάχτηκε. Ρίγα. Bro, what the fuck? Όχι, τρομάζω. Μιλάω σιγά. Γιατί με τρομάζει. Μα και δεν ξέρω. Πρέπει να κρυφτώ νομίζω. Guys, πρέπει να κρυφτώ. Αλλά δεν ξέρω πού. Όχι πρώτος. Γιατί σταμάτησε.
λέω, what the... Bro, τι λέει, μα. Οκ, λοιπόν. Τι να παίξω. Το simulator είναι εντάξει, ένα σαν... Bro, τόση ώρα δεν έκανα record. Bro, τόση ώρα... Πω ρε φίλε. Δεν το ξέρω πως είχε αυτό. Αυτό είναι το παιχνίδι. Ναι, απλά κάνεις, είναι ένας επιστρόφιλος. Αυτό είναι το βίντεο. Bye.